Φίλες και φίλοι, καλησπέρα από μένα. Βρισκόμαστε στην Πτολεμαΐδα, εδώ στο χώρο όπου συναντάω τους περισσότερους καλλιτέχνες με τους οποίους συνεργάζομαι και μοιράζουμε έτσι τις απόψεις μας, τα τραγούδια μας, τις μελωδίες μας. Σήμερα, σαν πρώτη παρουσίαση, έχω κοντά μου τον ξάδερφό μου τον Αναστάσιο τον Καζατζίδη. Γεια σου Ιωάννη μου. Που τον γνωρίζετε, πιστεύω όλοι. Ιωάννης Μάγκος. Είναι ένας πολύ αγαπημένος άνθρωπος πολλά χρόνια στη ζωή μου. Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, είναι ο Τάσος υπάρχει μέσα στη ζωή μου. Από 2-3 χρονών, ας πούμε, που έχω αναμνήσεις, ο Τάσος είναι κοντά μου. Είμαστε από το ίδιο χωριό, είμαστε ξαδέρφια όπως είπα. Και επίσης με τον Τάσο έγινε η πρώτη μου δισκογραφική δουλειά το 2008 με τίτλο «Εμάεψε στο Καρδόπον». Κάναμε ένα έτσι, ωραίο δίσκο, με πολύ ωραίους συνεργάτες, με 10 τραγούδια, με 10 πολύ όμορφα τραγούδια, θέλω να πιστεύω. Και έτσι θέλω να ξεκινήσω αυτήν την παρουσίαση των τραγουδιών που έχω γράψει και των συνεργασιών που έχω κάνει με τον Αναστάσιο, τον ξάδερφό μου. Σήμερα θα σας παίξουμε ένα τραγούδι, ένα τικ που λέγεται «Η Δίνα είμαι σε έναν». Θα το βρείτε φυσικά και στο YouTube και κυκλοφορεί και σε CD. Ένα ωραίο τικ και εύχομαι να το αγαπήσετε όσοι το θυμάστε, όσοι το ξέρετε ξανά όπως το αγαπήσαμε κι εμείς. Και όσοι το ακούσετε και για πρώτη φορά θα χαρούμε να σας αρέσει. Ξεκινήσουμε, Τάσο, είμαστε έτοιμοι? Πάμε Ιωάννη μου, πάμε. Λάλο πογάλτε πουλόπα και πετεντραόδιας Σιτε τριβώναν πορπατινάλιουνταν καρδιάς Σιτε τριβώναν πορπατινάλιουνταν καρδιάς Σ' έναν το χαμογελό και σ' έναν το θαλίμε Σ' έναν το χαμογελό και σ' έναν το θαλίμε Θα ρίς βρουλίζει θάλασσα έρτε απάνιν κείνε Θα ρίς βρουλίζει θάλασσα έρτε απάνιν κείνε Σου μπαρχάρ και λαϊδίστε και πέτε Δελάτε απαν σου μπαρχάρ και λαϊδίστε και πέτε Ασούλια τα θιάτε μορφά τα μυρωδίας φέρτε Ασούλια τα θιάτε μορφά τα μυρωδίας φέρτε με μορφό για έλα με τεμένα Έλα τριγώνει με μορφό για έλα με τεμένα Τα χιλιαζόμενα φιλοειδή να είμαι σένα Τα χιλιαζόμενα φιλοειδή να είμαι σένα Ιωάννη Μάγκο
είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.